καλημέρα. Αφορμή για το σημερινό ρεπορτάζ στάθηκε ο Καρδαλός Κατσούλης. Εντάξει, δεν είναι δυνατόν να μπορεί να με συγχωρεί αυτός κάθε φορά στις πλάτες του σε αυτήν την εκπομπή και εγώ να μην μπορώ να κάνω ακριβώς το αντίστοιχο. Γι' αυτόν τον λόγο ήρθα σήμερα εδώ να συναντήσω τον Βαγγέλη Εμμανουήλ, να με βοηθήσει με τον εναέριο χορό, να αποκτήσω κι εγώ έτσι λίγο μεγαλύτερα μπράτσα, πόδια και ό,τι άλλο μπορεί να χρειαστεί για να μπορέσω να ανταπεξέλθω σε αυτή την επίπονη και δύσκολη εκπομπή. Πάμε στα καλά καθούμενα με τον Βαγγέλη. Ακολουθήστε. Και μόλις μπήκαμε μέσα σε αυτό το χώρο, σπίτι, γυμναστήριο του Βαγγέλη. Βαγγέλη, έλα εδώ. Βαγγέλης Εμμανουήλ, γεια σου, καλημέρα. Βαγγέλη, τι ακριβώς είναι αυτό εδώ? Ο χώρος γενικά. Ναι, ο χώρος. Ο χώρος είναι ένας χώρος που μπορούμε να κάνουμε πολλά είδη γυμναστικής εδώ πέρα. Από yoga, pilates, functional training και φυσικά real dance. Αχα. Αυτό δηλαδή εδώ δεν είναι κουρτίνα. Αυτό δεν είναι κουρτίνα, όχι. Ούτε προορίζεται για ρούχα. Όχι. Αλλά με αυτό εδώ κάνουμε γυμναστική. Κάνετε βασικά εσείς. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι θα κάνουμε εδώ. Πάμε, Βαγγέλη. Πάμε. Τι χαρά, τι ωραία. Πάμε λίγο το σιχυράκι. Ναι. Πάμε. Αρχίσαμε από τώρα. Ξέρεις, υπάρχει ένας τραυματισμός από την πολλή γυμναστική που κάνω. Στο δεξί. Για τόσα χρόνια κολύμβηση. Αλήθεια. Το σώμα, παιδιά, δεν ξεχνάει. Πάμε πίσω. Δεν μπορεί, όταν ήμουν 5 χρονών θα έκανα λίγο μπάνιο. Δεν γίνεται. Εντάξει, παιδιά, έχω κάνει τη γυμναστική της χρονιάς μου ήδη. Πάμε να πιάσουμε δεκαετία. Να ξεκινήσουμε, μπορείς να φέρεις ένα ποτηράκι νερό λίγο πριν ξεκινήσουμε? Λίγο θα πιάμε. Λίγο, ευχαριστώ. Ευχαριστώ, τα λέμε. Αυτό δεν είναι τα ζέστημα, αυτά θα κάνουμε και γυμναστική. Να γυρίσω Βαγγελάκη, θα ρίξουμε σε ένα μιλά. Έχει εδώ και κουβέντα. Και θα τα πούμε ξανά σε μισή ώρα. Αντί. Νερό ήταν για να ξυπνήσεις, έτσι. Έλα ρε Βαγγέλη, είναι αυτά που κάνεις, εσύ τρελός είσαι. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε τις κανονικές ασκήσεις. Πρέπει, Ναι, αφού ξυπνήσαμε. Άντε πάμε, το προτάζει είναι να το κάνουμε. Λοιπόν, απ' έξω. Άλλη μία. Μία. Κάτω από όσο πιο ψηλά μπορείς. Εδώ. Ωραία. Και κρεμάσου κάτω. Σίγουρα έτσι δεν θα φύγει μαζί μου. Θα δείξει. Άντε να δούμε. Πάμε, έτσι λίγο. Μπράβο, αυτό. Βγάζουμε ένα. Στο δύσκολο. Να σου πω, μετά από αυτό πιστεύεις ότι για 10 μέρες θα μείνω χωρίς χέρια? Ναι. Ναι, αυτό παίζει. Λιγάκι. Και μετά τις 36 ώρες θα αρχίσουμε να βλέπουμε, μάλλον να νιώθουμε πιάσιμο λίγο εδώ στους πύχες, λίγο τα δαχτυλάκια. Εγώ το νιώσα μετά τα 36 δευτερόλεπτα. Τραβάμε όπως πριν ανέβουμε και την ώρα που τραβάμε εδώ, στέλνουμε σώμα πίσω. Και έχουμε δεχτούμε. Αυτό είναι το μάθημα του αρχάριου, Βαγγέλη, τώρα αλήθεια. Πες αλήθεια, εδώ το κάνεις το πρώτο μάθημα, μας βλέπει κόσμος, μην είσαι ψεύτης. Κουρτίνα 1 ή το κουτί 2? Το κουτί. Τώρα έχει κατέβει όλο το κεφάλι, πάμε καλά. Αυτό δεν το δοκιμάστε μόνο σας, το κάνω μόνο εγώ. Εντάξει, λοιπόν. Σηκώνομαι. Περνάει, δεξί πόδι, έρχεται Έτσι. και γυρίζει στο πλάι απ' την άλλη. Κάνω και εκεί μη φας τίποτα από τα πόδια μου, τα αντίμετρα. Τώρα, σιγά σιγά κόβετε το αίμα στα πόδια. Και κόβουμε τα πόδια. Και κόβουμε τα πόδια. Λίγο κουράστηκα. Άλλο ωραία, πολύ ωραία. Νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι να ξεκουραστούμε, λίγο να χαλαρώσουμε. Τώρα που θέλουμε κι άλλα, πιο δύσκολα. Πιο δύσκολα. Ναι. Ωραία. Προσπάθησε να ενώσεις τα πόδια σου απ' έξω τα παλιά μέσα. Απ' έξω τα παιδιά μέσα. Μπράβο, εδώ, ενώσε τα. Και τράβηξε τα, πιάστα με τα χέρια σου. Τα πόδια. Ναι. Α, χωρίς να. Και πρώτα στο κεφάλι σου. Ποια να το κεφάλι. Τα πόδια σου!
Συγγνώμη, να σηκώσω τα χέρια, ψηλά ή τα πόδια να φέρω κάτω. Τα πόδια τα πέσει κάτω στο κεφάλι. Δεν μπορώ. Λίστα, ίσχυσε το. Πιάσε καλά τα πόδια, να μιλήσει. Πιάσε τα πόδια σου, με ένα χέρι. Να σου πω, αυτά είναι επικίνδυνα πράγματα. Και έχω ένα πρωινό εδώ. Πάμε να χαλαρώσουμε. Κουραστικά. Έλα να δείξουμε λίγο τι θέλαμε να κάνουμε. Να δείξεις ανάποδα και απέστα. Ωραία πράγματα γίνονται εδώ. Αυτό το τελευταίο. Δεν τα δοκιμάζετε μόνοι σας. Αλλά και με το Βαγγέλη να έχετε με... Εγώ θα κοιμηθούμε κάτι. Πάμε. Φέρε το ένα πανί στην πλάτη σου. Το ένα πάνε στην πλάτη. Ναι. Το ένα πάνε στην πλάτη. Ωραία. Το ένα πάνε το λίγο. Άνοιξε, μπράβο. Αυτή η κορτίνα σου. Πάμε τα πόδια μέσα. Εντάξει παιδιά, αυτό δεν είναι πρώτο μάθημα. Άρχισε τώρα να ανοίξει το πίσω πανί. Στην πλάτη με τα δύο χειράκια. Θες να ανοίξεις κάτι, άνοιξε το καλά, άνοιξε το καλά. Αυτό το έχω πολύ μου. Λοιπόν, αυτή είναι η αγαπημένη μου άσκηση. Μπορώ απλά να μείνω εδώ. Βαγγέλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι έκανες για μένα. Να είσαι καλά, όπου και αν είσαι, ό,τι και αν κάνεις.